Να πούμε, είναι μια μεγάλη Παρασκευή, θλιβερή για την Ένωση. Δεν μπορώ να πω κάτι. Είμαι πάρα πολύ στεναχωρημένος και πικραμένος. Είναι ένα κατά εξακολούθηση βιασμός του σπιτιού του ποδοσφαιρικού Πειραιά. Θέλω να πιστεύω ότι είναι άνθρωποι του περιθωρίου μόνο και δεν είναι κάτι το οποίο έχει τρίτη φορά διαρριχθεί τα γραφεία μας, η έδρα μας, η έδρα των σωματείων μας, με αποτέλεσμα να νιώθουμε ότι σαν να μην νιώθουμε ασφάλεια μέσα στον ίδιο μας τον χώρο. Η ασφάλεια ήρθε, η σήμανση πήρε αυτά τα οποία χρειάζεται να πάρει, υπάρχει ένας βανδαλισμός, μια εκδικητικότητα, μια μανία, την οποία δεν μπορώ να ερμηνεύσω. Όλη η Ένωση είναι κατεστραμμένη στα βασικά της σημεία. Οι συναγερμοί, τα στήματα ασφαλείας, η κάμερα που είναι όταν μπαίνει κάποιος έξω από την πόρτα μας. Συγγνώμη, είμαι αναστατωμένος και δεν μιλάω σωστά. Είναι μια πάρα πολύ κακή μέρα για το πειραϊκό ποδόσφαιρο αυτή η Μεγάλη Παρασκευή. Και θέλω να πιστεύω ότι αυτός ο βανδαλισμός είναι μόνο από αφορμή το περιθώριο που βιώνουν κάποιοι άνθρωποι και η ανέχειά τους οδηγεί σε αυτό. Δεν θέλω να πιστεύω ότι είναι κάτι άλλο. Γιατί είναι κάτι άλλο, είναι τραγικό. Είναι τραγικό και είναι το χειρότερο που θα μπορούσε να συμβεί στην πειραϊκή ποδοσφαιρική πραγματικότητα. Δεν θέλω τίποτα άλλο να πω. Θέλω να πω ότι ελπίζω να μην ξαναζήσει η έδρα του πειραϊκού ποδοσφαίρου, των πειραϊκών σωματείων, του πανπειραϊκού αεραστεχνικού ποδοσφαίρου, τέτοια πίκρα, τέτοια εικόνα πρωινή που από τις 5 το πρωί να προσπαθούμε να καταλάβουμε τι έχει συμβεί. Αν είναι και ευτυχώς που πάμε συναγερμό και συστήματα λειτουργήσανε. Αλλά δουλέψανε τόσο επαγγελματικά και τόσο βία αυτοί οι άνθρωποι που καταστρέψανε πάλι την Ένωση. Και βλέπετε εδώ το γραφείο, την είσοδο τα πήρατε προηγούμενα και ευχαριστώ τους συναδέλφους, ενημερωμένοι όλο το Συμβούλιο και τον κύριο Βράκα και τον κύριο Στούκα και τον κύριο Σιάκουλη και τον κύριο Κωστάκη, τους συναδέλφους που ήρθαν, τον κύριο Καλίγηρη που ήρθε αυτόματα να βοηθήσει και εκείνος σαν ομάδα ασφαλείας security, την αστυνομία που ήρθε γρήγορα, τη σήμανση. Ελπίζω να είναι η τελευταία φορά αυτή που θα συμβεί αυτό το περιστατικό, που συμβαίνει τέτοιο περιστατικό στην Ένωσή μας. Δεν ξέρω, Χριστό, αν θες να πεις κάτι. Όχι, και εγώ είμαι στεναχωρημένος, διότι το πειραϊκό ποδόσφαιρο νομίζω έφαγε μια γροθιά στο στομάχι. Εύχομαι και εγώ να είναι κοινοί υλοποδίτες αυτοί που κάνανε αυτές τις βιοπραγίες στα γραφεία της Ένωσης. Εγώ. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Ελπίζουμε να είναι η τελευταία φορά αυτή. Ελπίζουμε να είναι η τελευταία φορά αυτή. Θα αποκαταστήσουμε τη ζημιά. Έχω ξαναπεί και σε άλλες στιγμές ότι ό,τι δεν μας σκοτώνει μας κάνει πιο δυνατούς. Δεν είμαστε αυτοί που θα υποκύψουμε στις δυσκολίες, ούτε θα λυγίσουμε σε αυτά τα περιστατικά. Όμως πρέπει να συναισθανθούν όλοι ότι αυτό το σπίτι είναι το αθλητικό σπίτι του πανπειραϊκού ποδοσφαίρου. Και θέλω και με την ευκαιρία να ζητήσω από το Διοικητικό Συμβούλιο του ΣΕΦ προστασία για το χώρο αυτό στα μέτρα του εφικτού και του δυνατού φυσικά. Γιατί ο χώρος είναι αφύλακτος. Είναι χώρος που μετά τη δύση του ηλίου ουσιαστικά φοβάσαι να κυκλοφορήσεις. Και καταλαβαίνετε, όταν το πρωί 5 η ώρα μέσα στον ύπνο μου δέχτηκα το τηλέφωνο από το οποίο μαγνητοφωνημένα είπε η περιοχή 2 κτλ. Καταλαβαίνετε τον πανικό που δεν έχω ξαναζήσει τα περιστατικά. Είναι σαν να μπαίνω στο σπίτι μου. Σαν να μπαίνω στο δικό μου σπίτι. Είναι αυτό που νιώθω και είναι η τρίτη φορά που το νιώθουμε. Συγγνώμη. Είναι η τρίτη φορά που το νιώθουμε. Κάνω έκκληση ακόμα και για αυτούς τους ανθρώπους. Συγγνώμη. Σε αυτούς τους ανθρώπους, αν είναι αυτοί του περιθωρίου, οι οποίοι τους έχουν οδηγήσει συνθήκες να κάνουν τέτοιες παράνομες και έκνομες και παραβατικές πράξεις, να καταλάβουν ότι εδώ δεν φυλάμε χρυσάφι. Έχουμε τις φανίλες των σωματείων, τα έπαθλα των ποδοσφαιρικών διοργανώσεων και τη λειτουργία της Ένωσης. Δεν κρύβουμε κανένα μυστικό. Ούτε κάνουμε κάτι το οποίο θα κερδίσει κάποιος εάν το μπει μέσα και το κλέψει. Πάση περιπτώσει να ευχηθώ έστω και από αυτή την στιγμή καλή Ανάσταση, Πάσχα καλό σε όλο τον ποδοσφαιρικό Πειραιά
Να ευχαριστήσω και τον ταξίαρχο που ενδιαφέρθηκε και ελπίζω να πάνε όλα καλά. Θα αποκατασταθούν οι βλάβες. Η Ένωση θα είναι φυλαγμένη από τώρα και μέχρι το τέλος της διοίκησης και των λειτουργιών της διοίκησης. Θα είναι φυλαγμένη καθημερινά σε 24ωρη βάση. Αυτό είναι ανάληψη του Προέδρου. Θα είναι φυλαγμένη η Ένωση. Και τώρα στο τετραήμερο αυτό που είναι αντικειμενικά νεκρό θα έχει την φύλαξη που απαιτείται. Θα αποκατασταθούν όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την καταγραφή αυτού που κάνατε εσείς σαν σταθμός και πόρταλ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.